Μαζί μας είναι ο Γιάννης που έχει να κάνει μια δήλωση. Γιάννης, τι έχεις να πεις για το μάτς? Για το μάτς μόνο σήμερα. Μάγκη Χάβο, μια χαρά είσαι. Να σου πω, έτσι κι αλλιώς ξέρουμε ότι θα φύγεις. Το τέλειωμα όμως, τι να πω δηλαδή. Να σου πω, να σου πω Μάκη, να σου πω κάτι. Για τον Νέτο. Όχι, να πω κάτι για τον Μάκη. Μάκη, ξέρεις δηλαδή στην επόμενη φάση θα παίξουν Παναθηναϊκός με την ΑΕΚ, τι μπορεί να γίνει? Τι έγινε σήμερα, τι έγινε σήμερα? Σήμερα ήταν... Έχεις Μουσλίμοβιτς, κάνει μια φάση με τα αριστερών. Σήμερα δεν έπαιζε ο ΠΑΟΚ, σήμερα έπαιζε όμως ο ΠΑΟΚ. Όπως και να έχει, έτσι δεν είναι? Όμως ο ΠΑΟΚ έπαιζε. Λοιπόν, τι να κάνουμε τώρα, δηλαδή να κάνουμε ωραία ιστορία. Ο ΠΑΟΚ έπαιζε μισός. Έπαιζε μισός. Να τα κοντά, ένα κλακ. Γιατί με τραβάς εμένα συνέχεια? Μια ιστορία είναι αυτή. Μια ιστορία η οποία είναι χαμένη δηλαδή έτσι στο λαμόγιο, δηλαδή τελώς. Παίξαμε